δώρο. Καλώς το πουλάκι μου. Καλώς τους. Μαρία Λεγκάκη, σας ανίδα είναι. Πετσί και κόκαλο, σούσκα δεν τροπείς. Καλή χρονιά, νενέκα μου. Έλα, Καμίλη μου, φύλλα το χέρι της μητέρας. Bonne année, ma mère. Vous êtes en bonne santé. Καλόστινα, καλόστινα. Γκαμίλη τη λένε, Λοξάνδρα μου, πες του. Καμίλα, εγώ τη γυναίκα δεν τη λέγω. Δεν πάει το στόμα μου. Εγώ παγαίνω στο τραπέζι. Με χτύπησαν οι μυρωδιές. Κι εμείς, κι εμείς. Θεόδωρε μου, κάτσε. Άκου, νενέκα μου. Στα γαλλικά, Καμίλη είναι ωραίο όνομα. Το κατάλαβες? Το κατάλαβα. Γιατί δεν τη φωνάζεις με το όνομά της? Καλέ τρελαθήκατε. Θα πω Καμίλα τη γυναίκα. Με έκανε τίποτης. Δεν με έκανε. Να την πεις, νενέκα μου. Δεν θα θυμώσει. Είναι το όνομά της. Πες το, Λοξάνδρα μου. Δεν θα κακοφανιστεί. Στα γαλλικά, Καμίλη, είναι ωραίο όνομα. Το κατάλαβες? Yes, Λοξάνδρα μου, ελπίς. Ωραίο όνομα, δεν είναι? Είναι για. Στα γαλλικά θα πει, αυτή κάνει την ανάγκη της. Όχ, όχ, όχ. Νενέκα, άκου. Και ένας Γερμανός ζωολόγος λέγεται Ριχάρδο Χέσε. Άνα Παναία μου. Αχ, αυτοί οι κιουφτέδες του Ταρνανά με τρυπήσανε τη μύτη, μπρε. Ευλόγησαν την βρόσιν και την πόσιν των δούλων σου. Χρόνια πολλά! Ησυχία, πατέρα. Τι ωραία πράγματα μας έφτιαξες, Μανούλα. Ευτυχίες το 1874. Χρόνια πολλά! Ησυχία. Και εσέτη πολλά. Χρυσοχέρα η Λοξάνδρα. Χρόνια πολλά! Φάτε, φάτε να χορτάσετε. Γεια στα χέρια σου, Λοξάνδρα μου. Μπρε Ταρνανά, φέρε το γάλο. Να κι ο Σαν να σάρπαξε λίγο, μπρε Ταρνανά. Όχι, κυρά, καλό είναι. Εγώ δοκίμασα. Εγώ μεγάλο κομμάτι θέλω. Φάτο, μωρή, να πιάσει το αντερό σου άλυμα. Απ' την αδυναμία χάσει και ο κόλος της. Μερσή. Η μύτη σου τουρσί. Σους μπρε, ντροπής. Καμίλη, Καμίλη, εκουτέ και φουρφουλέ, όποια θέλεις φίλησε. Καλά είναι όσα έφτιαξα, κυρά, καλά είναι. Πολύ ωραία, γεια. Έσχα σου άλλα, θα φάω κι άλλα. Σουλτάνα, πού είσαι, μπρε? Εδώ είμαι, κυρά. Ταρνανά, έλα κι εσύ να πάρεις μια βούκα. Εσύ πάρε αυτά και εγώ τους παρουσιάσω. Πώς μου σχολιάνε αυτοί οι κουραμπιέδες. Φύγε από εδώ εσύ. Φάτε, φάτε, να γλυκαθείτε. Είδατε μπρε τι γάλο σας ψήσανε η Σουλτάνα και ο Ταρνανάς. Σουλτάνα, καλά κυρά, εγώ το έψησα. Εγώ τους πιευτέδες έκανα. Γεια στα χέρια σου, Σουλτάνα μου, και σένα, μπράβο, μπράβο. Επέρασαν ακόμη ένα έτος. Σοπάτε, μπρε, να ακούσουμε. Το 1874 να είναι έτος ειρηνικών και να μας φέρνει χαρές. Και πολλούς παράδες. Καλή χρονιά! Το νέο έτος. Δεν τελείωσα. Και σε σένα, Λοξάνδρα μου. Γεια στα χέρια σου. Να μας ζήσεις. Ευχαριστώ, Δήμητρό μου. Ευχαριστώ. Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, καλά τρία.